200. Γιατί σήμερα κληρώνουμε την πόρτα ασφαλείας. Σήμερα ένας τυχερός ή τυχερή θα πάρει στο τέλος της εκπομπής, θα ειδοποιηθεί βέβαια αύριο το μεσημέρι, μία πόρτα ασφαλείας, Λουίζα μου, που νομίζω όλοι τις θέλουμε. Και ήδη έχει γίνει χαμός με τα μηνύματα, αξίας 755 ευρώ. Τι καλύτερο δώρο για την ασφάλειά σας, χρήσιμο και κάτι το οποίο πραγματικά δεν νομίζω ότι θα το κάνουν σε καμία άλλη εκπομπή δώρο. Τόσο μεγάλο δώρο. Έτσι, είναι πολύ μεγάλο. Ειδικά τώρα που η εγκληματικότητα έχει αυξηθεί και έχουμε συνέχεια κρούσματα και ακούμε στα δελτία ειδήσεων. Νομίζω ότι το σπίτι μας πρέπει να το θωρακίσουμε με κάθε τρόπο, με συναγερμούς, όσο και να περνάμε δύσκολα. Επειδή ακριβώς περνάμε πολλές ώρες στο σπίτι και είναι το μοναδικό πια καταφύγιό μας και ο χώρος στον οποίο ηρεμούμε και δεν πάμε κάπου άλλο να διασκεδάσουμε, οι περισσότεροι από εμάς, τουλάχιστον να το ασφαλίσουμε για να έχουμε ήρεμη και ήσυχη ζωή. 755 λοιπόν ευρώ η πόρτα που θα πάρει ένας τυχερός τυχερής στο τέλος. Είτε κενό, πόρτα ή πορταρέτο και αποστολή στο 19400 είτε, αλλά και άλλα θέματα που άπτονται της ασφάλειάς σας και της θωράκισης της προσωπικής σας ηρεμίας και ησυχίας, όπως λέγαμε. Πάμε να δούμε το ρεπορτάζ της Φωτεινής Πετρογιάννη από την εταιρεία Πορταρέτο και αμέσως μετά η υπεύθυνη εδώ, η εκπρόσωπος της εταιρείας, θα μας εξηγήσει για το δώρο που θα πάρει ο τυχερός στο τέλος της εκπομπής. Τις μέρες που διανύουμε, η ανάγκη μας για την καλύτερη ασφάλεια στο χώρο μας γίνεται όλο και πιο έντονη. Η εταιρεία Πορταρέτο είναι μια νέα, ταχαίως αναπτυσσόμενη εταιρεία στο χώρο της οικιακής ασφάλειας που ειδικεύεται στις πόρτες ασφαλείας, πυρασφαλείας, εσωτερικές και εξωτερικές. Η μεγάλη γκάμα προϊόντων, η ποικιλία σχεδίων και χρωμάτων, η ταχύτητα εξυπηρέτησης, η καινοτομία και οι εκτός συναγωνισμού τιμές είναι μόνο μερικά από τα χαρακτηριστικά της εταιρείας Πορταρέτο. Έχουμε πόρτες ασφαλείας με κλειδώματα με 13 σημεία κλειδώματος, με 16 σημεία κλειδώματος και με 22 σημεία κλειδώματος. Τώρα το οικονομικό μας μοντέλο είναι τα 13 κλειδώματα. Μετά πάμε αμέσως στην επόμενη που είναι η Vesta 16 με τα 16 κλειδώματα. Περιλαμβάνει διπλή θωράκιση, είναι όλες οι πόρτες μας με φύλλο λαμαρίνα γαλβανιζέ, το πρώτο φύλλο το εξωτερικό, με διπλή ενίσχυση στο σημείο της κλειδαριάς μας, σε όλα τα μοντέλα μας, με το πιστοποιητικό της και φυσικά το δεύτερο φύλλο λαμαρίνα στην πίσω μεριά, όπου εκεί γίνονται και οι νευρώσεις. Ανάλογα με το μέγεθος της πόρτας αυξάνονται και οι νευρώσεις της πόρτας και αυτή είναι η θωράκισή μας, σαν θωράκιση της πόρτας. Και έπειτα την δίνουμε ανάλογα, για να έχουμε και το καλεσθητικό στοιχείο στην πόρτα, ανάλογα με το τι θα επιλέξει ο πελάτης. Έχουμε και επενδύσεις PVC και επενδύσεις αλουμινίου και επενδύσεις ξύλο ανιγκρέβαμενο λούστρο και φυσικό δρύς, ανάλογα με την επιλογή που θα κάνει ο πελάτης. Οι κλειδαριές μας είναι ασφαλείας. Έχουμε σύστημα ασφαλείας Defender στην κλειδαριά με σίζα γραναζωτή κλειδαριά και αφαλό σίζα Astral τελευταίας τεχνολογίας. Έχουμε και κλειδαριά Securem. Ανάλογα πάλι και όποια άλλη κλειδαριά κάποιος πελάτης ζητήσει μπορούμε να βάλουμε στην πόρτα μας. Οι πόρτες μας συνοδεύονται με πιστοποιητικά ηχομόνωσης και θερμομόνωσης, γιατί όπως ξέρετε τώρα τα τελευταία χρόνια που φτιάχνονται και τα σπίτια τα ενεργειακά σπίτια, πρέπει να υπάρχουν και οι πιστοποιήσεις αυτές για τη θερμομόνωση και την ηχομόνωση. Μάλιστα τα πιστοποιητικά μας είναι και από το Γερμανικό Ινστιτούτο Rosenheimer και συνοδεύουν την πόρτα μας χωρίς κάποια έξτρα επιβάρηση για τον πελάτη. Οι πόρτες μας συνοδεύονται πάντα με τριετή εγγύηση και βέβαια υπάρχει υποστήριξη και μετά την αγορά της πόρτας, γιατί η εταιρεία μας είναι αξιόπιστη, σέβεται τον πελάτη και είναι δίπλα στον πελάτη όχι μόνο μέχρι να τοποθετηθεί η πόρτα, αλλά και μετέπειτα. Καινοτομία της εταιρείας Πορταρέτο αποτελεί και η πόρτα, η οποία θα δούμε αμέσως τώρα και η οποία φαινομενικά μπορεί να είναι εξεκλείδωτη, όμως είναι 24 ώρες την ημέρα κλειδωμένη με αυτόματο κλείδωμα. Η καινοτομία της εταιρείας μας βρίσκεται και σε μια άλλη κλειδαριά, τη μοτούρα τη δίγλωση, που έχουμε το πλεονέκτημα να την έχουμε και ηλεκτρική, με μετασχηματιστή δηλαδή, και χωρίς μετασχηματιστή. Με μετασχηματιστή τη χρησιμοποιούμε σε κεντρικές εισόδους κτηρίων
και σε πολυκατοικίες τι μας προσφέρει τώρα αυτή η κλειδαριά. Έχει δύο γλώσσες. Ο πύρος ο ένας όταν κλείνει πόρτα εγκλωβίζει τη γλώσσα και έτσι δεν έχουμε το φόβο κάποιος να μας ανοίξει την πόρτα ενώ δεν είναι κλειδωμένη. Μπορεί να ανοίγει με τον μπουτόν, κάνει και τη δουλειά του Κυπρί, ανοίγει με τον μπουτόν από το διαμέρισμα, αν κάποιος μας χτυπήσει το κουδούνι, και φυσικά με το πόμολο και με το κλειδί μας. Όταν μας χτυπάει κάποιος, ανοίγουμε κανονικά. Φεύγει, είναι σαν να είναι η πόρτα κλειδωμένη χωρίς να είναι. Οι άνθρωποι της εταιρείας Πορταρέτο, όντας χρόνια στον χώρο της ασφάλειας, θα ακούσουν και θα κατανοήσουν τα θέλω σας και θα σας προσφέρουν το προϊόν που ανταποκρίνεται στις ανάγκες σας. Το χρόνος παράδοσης παίζει μερικές φορές, γιατί είναι ανάλογα και με την πόρτα, τι μέτρα θα έχει η πόρτα. Βέβαια, σε κανονικές τυποποιημένες διαστάσεις μπορούμε να κάνουμε παράδοση και σε 4-5 μέρες. Φυσικά ή σε πόρτες που έχει πόρτα που έχει διαρριχθεί, μπορούμε να κάνουμε και άμεσα αυθημερών παράδοση, να πάρουμε μέτρα και να τοποθετήσουμε, και έχουμε ένα χρόνο παράδοσης περίπου στις 10 με 14 μέρες. Για περισσότερες πληροφορίες τηλεφωνήστε στο 210 23 11 124 ή επισκεφτείτε το site της εταιρείας στο www.portareto.gr. Δείτε τώρα, κυρίες και κύριοι, δείτε την πόρτα που διεκδικείτε στέλνοντας μήνυμα ΙΤΑ κενό, μόνο στην πόρτα μένω για το διαγωνισμό, ΙΤΑ κενό, πόρτα ή Πορταρέτο και αποστολή στο 19400. Σήμερα η κλήρωση πόρτας αξίας Λουίζα Βούρου, συνολικής αξίας 755 ευρώ για να φάνε πόρτα όλοι οι κλέφτες και διαρρήκτες. 755. Παιδιά, τι δώρα δίνουμε σε αυτήν την εκπομπή? 700, το μεγάλο παζάρι, ήμασταν με το Μικρούτσικο, ή η Μέγκα Μπάγκα με τον, πώς το λέγανε, τον Πολυχρονίου. Πώς τα λέγανε τα παιχνίδια τα παλιά? Θυμάσαι, Σπύρο Θεοδόση, εσύ που έχεις και μια ηλικία? Γιατί είμαι πιο νέος από σένα. Ωραία στους καλεσμένους μας, εσύ που έχεις και μια ηλικία. Συμπεριφερόμαστε με αγάπη, στοργή και θαλπορή στους καλεσμένους μας. Έτσι, απλώς μου κάνει εντύπωση εσύ που τα ξέρεις αυτά. Εσύ ήσουν ένα μωρό τότε. Μα τα έχω δει σε σένα που τα λες. Στα DVD σου. Γιατί έκανες και κάποια διαφημιστικά. Να ακούσουμε την κυρία Αποστόλου, κυρίες και κύριοι. Η κυρία Αποστόλου θα μας πει για την πόρτα που βλέπουμε τώρα. Τι πόρτα είναι αυτή που διεκδικούν οι τηλεθεατές μας? Είναι υψής της ασφαλείας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, κυρία Αποστόλου μας. Τι κάνετε? Χαίρομαι που είμαι κοντά σας. Και εμείς χαιρόμαστε που θα μας δώσετε την πόρτα. Και μετά που είσαστε κοντά μας. Χαιρόμαστε που θα μας δώσετε μια πόρτα αξίας 800 μείον 45 ευρώ. Το έκανα πιο εντυπωσιακό, είδες? Ναι. Και χαιρόμαστε που θα μας δώσετε μια πόρτα 1000 μείον 255 ευρώ. Καλά το είπα? Ακριβώς. Θα μας δώσετε μια πόρτα 1000 μείον 255 ευρώ. Μάλιστα. Μείον 245, κύριε Νάσιο, μην με διορθώνετε, άμα δεν ξέρετε αριθμητική. Είναι 1000 μείον 245, αφού είναι 755. Αν είσαστε άσχετοι από μαθηματικά, κύριε Νάσιο, μην παρεμβαίνετε στο αυτί μου. Σας παρακαλώ πολύ. Θεωρείστε και αρχισυντάκτης Μπεληνεκούς. Μέχρι χθες, μέχρι πριν από ένα λεπτό. Λοιπόν, παρακαλώ πολύ, κυρία Αποστόλου. Η πόρτα μας λοιπόν. Η πόρτα μας λοιπόν είναι η Βέστα 16 με 16 σημεία κλειδώματος, με κλειδαριά Σίζα γραναζωτή αθόρυβη, τελευταίας τεχνολογίας και αφαλό Σίζα Αστράλ. Πείτε κι άλλα, φτιάξτε μας, είναι μεγάλο το δώρο. Είμαστε σε επενδύσεις PVC, σε 12 χρωματισμούς, με σχέδιο εξωτερικά της πόρτας. Απόλυτη γκάμα των σχεδίων είναι δωρεάν σε αυτό το μοντέλο μας. Φυσικά και με προεγκατάσταση συναγερμού στο συγκεκριμένο μοντέλο. Με σύστημα ασφαλείας κλειδαριάς και αφαλού Defender, που είναι από κράμα ατσαλομαγκανίου και φυσικά είναι αδιάτριτο και είναι στην προνομιακή τιμή αυτή την περίοδο των 755 ευρώ τελική τιμή. Ναι, αλλά σε εμάς είναι δωρεάν. Σε εσάς είναι δωρεάν, ναι. Δηλαδή, το μοντέλο μας πώς όμως είναι η αρχική τιμή, αφού αυτή την περίοδο την έχετε σε προσφορά? η αρχική της τιμή ήταν στα 1250. Και αυτή τη στιγμή η εταιρεία Πορταρέτο έχει κάνει αυτή την προσφορά για τη συγκεκριμένη πόρτα, όπως και για δύο άλλα μοντέλα της, λόγω οικονομικής κρίσης, καταλαβαίνετε, και για να έχουν και τη δυνατότητα οι τηλεθεατές μας να μπορούν να την Λέγε Σπύρο. Σπύρο, σε ακούμε. Τι πόρτα έχεις στο σπίτι σου? Να έρθουμε να την αντικαταστήσουμε. Εγώ δεν έχω. Δεν έχεις. Αυτό τη ρώταγα τώρα, γιατί θέλω να πάρω μια πόρτα και τώρα γι' αυτό ζήταγα από την... Κλείσε μια καλύτερη τιμή, ευκαιρία. Άντε, θα φύγεις από εδώ και με μισή πόρτα. Θα σου πω, γιατί είμαι εδώ. Έχω μάθει όλες τις πληροφορίες για την πόρτα. Θα φύγεις από εδώ με μισή πόρτα. Την υπόλοιπη μισά την αγοράσεις. Έχω στείλει ήδη 5 μηνύματα. Τυχερός. Καλά, αυτό δεν σημαίνει ότι κέρδισες. Όχι.
Όπως επίσης δεν σημαίνει ότι είσαι γνωστός μας θα κερδίσεις. Το αντίθετο. Αλλά να σου πω κάτι, αν στείλω παραπάνω μηνύματα, δεν έχω περισσότερες πιθανότητες. Ναι, μαθηματικά ναι. Ωραία. Όχι όμως επειδή είσαι φίλος μας. Όχι, δεν μιλάω για όνομα του Θεού. Η κλήρωση, το είπαμε με SMS, γίνεται μέσω αυτόματου συστήματος του υπολογιστή. Το κουμπί πατάει η κυρία Προβή, η διευθύντρια του καναλιού, και δεν δεχόμαστε μίγα στο σπαθί μας. Απλώς επειδή το έχω ψάξει, είναι όλα αυτά τα στοιχεία που περιέγραψε η κυρία. Ωραία. Πάρα πολύ καλά και σε αυτή την πόρτα. Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ την κυρία Αποστόλου που ήταν κοντά μας και μας είπε για τις πόρτες. Πού μπορεί κάποιος να μάθει περισσότερες πληροφορίες? Βλέπουμε τα τηλέφωνα, μπορούμε να δούμε λίγο τηλέφωνα και site της Πορταρέτο. Μπράβο. Μπράβο στο control. Μπορεί να μην ξέρει μαθηματικά ο κύριος Νάσιος, αλλά ρίχνει γρήγορα τα σούπερ. Πολύ ωραίος. Άψογος αρχισυντάκτης. Τα τηλέφωνα είναι αυτά που βλέπετε στο δέκτη σας. Και μπορείτε να επικοινωνήσετε για περισσότερες λεπτομέρειες με την εταιρεία, γιατί δεν θα κερδίσετε όλοι. Θα κερδίσει ένας. Οι υπόλοιποι ζητήστε. Πείτε από το Marcos TV, συγγνώμη, από το Channel 9, πείτε από την εκπομπή Happy Hour και ζητήστε, πιέστε για καλύτερες τιμές. Πιέστε. Η πίεση πάντα αποδίδει. Και ο πελάτης έχει πάντα δίκιο. Για πάνε ενδεχόμενο. Ναι, πάντα είμαστε έτοιμοι. Να συμπληρώσω μόνο ότι η πόρτα μας είναι διπλή θωράκιση. Τα κλειδώματά μας είναι δεξιά, αριστερά και ένα κλείδωμα επάνω. Και το βασικότερο είναι ελληνικής κατασκευής. Είμαστε οι ίδιοι κατασκευαστές της πόρτας. Και έτσι δεν έχουμε κανένα απολύτως πρόβλημα. Να σας ρωτήσω κάτι, κύριε Αποστόλου. Εσείς είσαστε που είχατε και τρακ πριν κοίτας στον αέρα. πήγα Κύριε Αποστόλου μου, εσείς είσαστε για εκπομπή έτοιμοι. Πάρτε μια εκπομπή στο Channel 9 ως Πορταρέτο να μας ενημερώνετε κάθε μέρα για το πώς θα φάει πόρτα ο διαρρήκτης. Και είναι φοβερό το σποτάκι σας με το παιδί. Συγκλονιστικό σποτ. Από τα ωραιότερα που έχω δει. Ζωγραφίζει το κοριτσάκι. Ο διαρρήκτης πάει να παραβιάσει. Κοιτάξτε το. Συγκλονιστικό. Ο διαρρήκτης πάει να παραβιάσει την πόρτα. Το κοριτσάκι τον αντιλαμβάνεται. Κοιτάει ότι είναι αυτός ο βλάκας εκεί απ' έξω. Ναι. Ο άσχετος που δεν ήξερε ότι θα φάει πόρτα από το πορταρέτο και του γράφει μεγάλε. Του ζωγραφίζει εκεί. Ατύχησες γιατί εδώ η πόρτα είναι πορταρέτο. Εκπληκτικό. Μπράβο σε αυτόν που το σχεδίασε. Πολύ ωραίο σποτ. Εφάμιλο εταιριών κινητής τηλεφωνίας κτλ. Πολύ ωραίο. Λίγο πριν φύγουμε σε διάλειμμα, να σας δείξουμε τα δώρα γρήγορα. Την πόρτα την είδαμε. Πάμε στο επόμενο που είναι.